της ήταν πλήστρα, που ήταν ο πατέρας να πούμε Καραγωγέας, ξέρω εγώ. Λένε μερικά πράγματα από την καταγωγή. Αυτός που είναι από τους ιούς της αιχμαλωσίας της Ιουδαίας, αυτός βασιλιά δεν υπετάγει εις τον νόμο σου. Ο βασιλεύς αγαπούσε πολύ τον Δανιήλ και κατάλαβε αμέσως τη σκευωρία. Τι να κάνει όμως? Είτε διότι ήταν καινούργιος των θρόνων και δεν ήθελε να παλινδρομεί στις αποφάσεις του, είτε διότι ήταν ασθενούς χαρακτήρος ο βασιλεύς, όπως και αν το πάρετε, το θέμα είναι ότι ελυπήθη πολύ, όχι διότι δεν ετήρησε τον νόμο, αλλά διότι ο Δανιήλ βρέθηκε σε δύσκολη θέση. Και ο βασιλεύς βρέθηκε σε δύσκολη θέση για την τήρηση του νόμου, και η γονίσατο του εξελέσθε αυτόν, και έως εστέρας είναι αγωνιζόμενος, του εξελέσθε αυτόν. Ηγονίζετο να βρει έναν τρόπο να τον γλιτώσει τον Δανιήλ, αλλά ήταν δέσμιος του νόμου. Αυτά κατάφεραν οι άνθρωποι αυτοί. Για να μην σας φανείτε παράξενο, ρωτήστε τους γονείς σας, τον πατέρα σας, θα σας το πει αυτό. Κάποτε είναι κύρους, ας πούμε, διαρκείας μόνο αυτές τις μέρες. Ξέρετε γιατί? Να επιτύχει αυτός που θέλει. Πώς είχε οι νόμοι μέχρι σήμερα, και θα γίνονται αυτοί οι νόμοι μόνο και μόνο για να εξυπηρετηθούν λίγοι άνθρωποι, κάποτε μόνον ένας άνθρωπος, και γίνεται νόμος για να εξυπηρετηθεί ένας άνθρωπος ή να καταδικαστεί ένας άνθρωπος, όπως εμπροκειμένο εδώ ο Δανιήλ, για να καταδικαστεί μόνον ένας άνθρωπος. Και τότε τι να γίνει? Δεν μπόρεσε ο βασιλεύς να τα φέρει καλά τα πράγματα, και τότε συνελήφθη ο Δανιήλ για να ριχθεί εις τον λάκκον των λεόντων. Όταν τον πήγαν για να τον ρίξουν εις τον λάκκον, ο βασιλεύς λέγει στον Δανιήλ: ο Θεός σου, όσοι λατρεύεις ενδελεχώς, αυτός εξελίσσεσαι. Ο Θεός τον οποίον εσύ συνεχώς λατρεύεις, αυτός να σε γλιτώσει. Και πράγματι ο βασιλεύς πήγε στο σπίτι του, στο παλάτι του, αλλά εκοιμήθη άδυπνος, όπως λέγει εδώ, και δέσματα ούτε σύνεγγαν αυτό, και ο ύπνος απέστη από αυτού. Δεν έφαγε βραδινό φαγητό και όλη νύχτα στριφογύριζε στο κρεβάτι του, είτε διότι είχε ένοχη συνείδηση ο βασιλεύς που δεν εγκλήθησε τον Δανιήλ, είτε ότι θέλετε επειδή τον αγαπούσε πολύ, δεν μπόρεσε να κλείσει μάτι ο βασιλεύς. Όταν όμως ο Δανιήλ ερήφθη στο λάκκο των λεόντων, τότε έκλεισε ο Θεός τα στόματα των λεόντων. Θυμόσαστε στην προς Εβραίους επιστολή που λέει ο Απόστολος Παύλος των ύμνων της πίστεως, και αναφέρει σε μια φράση: έφραξαν στόματα λεόντων. Ποιον υπενήσατε? Τον Δανιήλ, που όταν ερήφθη μέσα στο λάκκο, τότε διατηρούσαν τους λέοντες μέσα σε λάκκους. Ήτανε μην κάνω τώρα η ώρα πως ήταν η διευθέτηση αυτών των λάκκων, και εκεί έριχναν τους καταδίκους. Αλλά έριχναν όμως μέσα ανθρώπους που, να το πω έτσι, περίσσευαν και πρόβατα και τα λοιπά, και να τρέφουν τα λεοντάρια. Έριξαν λοιπόν μέσα τον Δανιήλ, αλλά οι λέοντες δεν ήγγισαν τον Δανιήλ καθόλου. Πρωί σηκώθηκε ο Δανιήλ, το πρωί εν το φωτί και εν σπουδή ήρθε εις τον λάκκον. Γρήγορα πρωί πριν καλά ξημερώσει, ήρθε επάνω από τον λάκκον. Δανιήλ, εφώναξε με φωνή ισχυράν, ο δούλος του Θεού του ζώντος, ο Θεός σου, όσοι λατρεύεις ενδελεχώς, ή η δυνητή εξελέσθεσαι εκ του στόματος των λεόντων. Δανιήλ, τον φώναξε από πάνω, ο Θεός που λατρεύει συνεχώς σε γλίτωσε από τα λεοντάρια. Και απαντάει ο Δανιήλ από κάτω: βασιλεύς τους αιώνας ζήσει. Βλέπετε και ακόμα εκεί υπάρχει ο τύπος: να ζεις βασιλιά, ο Θεός μου
απέστειλε τον άγγελον αυτού και ενέφραξε τα στόματα των λεόντων και ούκε λιμιναντώμε ότι κατέναντι αυτού ευθύτησε βρέθη εμείς και ενώπιον δε σου βασιλεύ παράπτωμα ούκε πήγησα. Ναι βασιλεύ, ο Θεός έστειλε τον άγγελόν του και έφραξε τα στόματα των λεόντων. Σαν αρνάκια ήσαν οι λέοντες, σαν αρνάκια. Και τούτο διότι απέναντι στο Θεό ήμουν πάντοτε ευθύς, αλλά και απέναντί σου δεν παρέβει τίποτα από τον νόμο σου. Σπουδαία θέση. Δεν ξέρω κανείς αν μπορούσε να πει παιδιά αυτό. Απέναντι στο Θεό ήμουν εντάξει και απέναντί σου ήμουν εντάξει. Αυτό το ακούω πολλές φορές από τους ανθρώπους να το λένε, ότι είναι εντάξει απέναντι στο Θεό και απέναντι στους ανθρώπους. Αν σας πω με στρογγυλό στόμα ότι ψεύδονται, δεν έχουν επίγνωση. Μόνο οι Άγιοι έχουν επίγνωση. Ο Δανιήλ είχε επίγνωση. Ήταν η ώρα που έπρεπε να το πει, ότι ήταν ευθύς απέναντι στο Θεό και ευθύς απέναντι στον βασιλέα. Έβγαλαν από μέσα τον Δανιήλ. Θα ρωτήσετε, καλά, γιατί τα λεοντάρια δεν επήραξαν τον Δανιήλ? Ο Θεός αφήνει μέσα στην ιστορία πολλά τέτοια σημεία να βλέπουμε και να βγάζουμε συμπεράσματα. Το ξέρετε παιδιά ότι αυτό δεν έγινε μόνο τότε, αλλά γίνεται και στους Αγίους μέχρι σήμερα. Μέχρι σήμερα εις τους Αγίους Εκκλησίας μας. Το ξέρετε αυτό? Άγιοι που κατοικούν στα δάση να πιάνουν συντροφιά με τα λεοντάρια και με τις αρκούδες. Μια φορά σε έναν ασκητή, ένας ασκητής είχε ένα γαϊδουράκι και έκανε διάφορες εργασίες και μια αρκούδα, ένα λεοντάρι του έπνιξε, το έφαγε το γαϊδουράκι, του το έφαγε. Έλα εδώ, του λέει, του λεονταριού, έλα εδώ. Γιατί μου έφαγες το γαϊδουράκι μου? Τώρα τις δουλειές που μου έκανε ο γάιδαρός μου θα τις κάνεις εσύ. Και εφόρτωνε το λεοντάρι με ξύλα, με διάφορες δουλειές και έκανε τις δουλειές που έκανε ο γάιδαρος. Θα πείτε απίθανα πράγματα. Ανοίξτε το βιβλίο της Γενέσης και θα δείτε τον Αδάμ να κάνει συντροφιά με τα θηρία. Τα θηρία, παιδιά, δεν στρέφονται εναντίον του ανθρώπου. Ο Θεός δεν έκανε τα θηρία για να στραφούν εναντίον του ανθρώπου, αλλά από τη στιγμή που ο άνθρωπος εστράφει εναντίον του Θεού, τότε και τα θηρία εστράφηκαν εναντίον του. Γι' αυτό τα θηρία μας προσβάλλουν. Μόνο τα θηρία, αλλά και όλα τα στοιχεία της φύσεως μας προσβάλλουν, κεραυνοί, πλημμύρες, θυρασίες, αρρώστιες, μικρόβια. Γιατί? Διότι στραφήκαμε εναντίον του Θεού. Γι' αυτό όταν ήρθε ο Χριστός και έφερε την αρχαία δικαιοσύνη, την αρχαίγονον δικαιοσύνη, δηλαδή την κατάσταση εκείνη που υπήρχε πριν πέσει ο Αδάμ, έχουμε τους Αγίους που κινούνται με αυτόν τον τρόπο. Είναι καταπληκτικό. Γι' αυτό παιδιά ο Δανιήλ μένει ανέπαφος μέσα στο λάκκο των λεόντων. Ευλαβούνται τα λεοντάρια, ευλαβούνται των δούλων του Θεού, τον Δανιήλ. Καταπληκτικό. Πόσο άγιος, πόσο αγνός, πόσο περίφημος πρέπει να ήταν ο Δανιήλ. Και όμως είχε υψηλά πολιτικά αξιώματα. Ας το ακούν αυτό όλοι εκείνοι που θα νόμιζαν ότι δεν μπορεί κανείς να